Εκ μέρους της Ένωσης Μικρασιατών Θήβας, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας στην πρώτη θεατρική παράσταση. Θέλουμε να σας αναφέρουμε ότι σύμφωνα με το πρόγραμμα που έχετε στα χέρια σας, έχουν γίνει δύο αλλαγές. Το ρόλο της Ελένης Μπάκα, η Μπάκα είχε ένα τροχαίο ατύχημα, δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας, θα παίξει ο Κυριάκος Ψαράκος. Και το ρόλο της Βάσος Καρανίκα, που την Παρασκευή το βράδυ έχασε τη μητέρα της, θα καλύψει μετά από πολύ μεγάλη προσπάθεια η Ιωάννα Δασκαλάκη. Δεν ακυρώσαμε την παράσταση, σεβόμενοι ότι την παρουσίασε εδώ. Αφιερώνουμε την παράσταση και στα δυο κορίτσια που έκαναν μεγάλη προσπάθεια για να φτάσουν μέχρι εδώ. Σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση και σας προσκαλούμε αύριο το βράδυ στην πλατεία του προσφυγικού συνοικισμού σε μια μουσικοχορευτική βραδιά. Γεια σας.